Yeah. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο κάφτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο κάφτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Τι γίνεται ρε, τι λέει όλα καλά. Έμαθα πως συζητάτε το όνομά μου βασικά. Υπάρχει πρόβλημα γιατί δεν μιλάνε στα ίσια. Γιατί με βλέπουν και με χαιρετάνε σαν κορίτσια. Και έχουνε βίτσια, θέλουν πούτσο και ξύλο. Δεν μιλάω για ραπ, μιλάω για το γαμημένο αντρικό φίλο. Βγάλε κάνα ψήλο ρε παλιό τσιγκούνι. Έχεις ένα κομμάτι τσόκο στην τσέπη σου σαν σαπούνι. Και μου θυμίζεις κάτι διοργανωτές. Τώρα ξέρεις κλασικές μου λοχτές αδερφές που κάνουν ζήτημα 100 ευρώ. Τα στην τσέπη το χιλιάρικο μπαίνει ζεστό. Να γίνω το τσιράκι κάποιου όχι ευχαριστώ. Παντού κλίκες και εγώ πρέπει μάλλον κάπου να χωθώ. Τι θέλετε να γλύψω, όχι δεν γλύφω ρε. Σε κανένα πουστή απ' αυτούς δεν υποκρίνομαι. Δεν τελειώνω γρήγορα σαν εσπρέσο φρέντο. Έχω ταλέντο κατά μέτωπο, σύγκρουση με τσιμέντο. Δεν είμαι μαϊμού, δεν λακίζω, είμαι γορίλα. Το πιο κόντινο συνώνυμο πούστη της χαρτορίλας. Και προκαλώ όποιο μάγκα θέλει να έρθει να του δείξω πως πνίγουμε το κουνέλι. Το ραπ μου μέλι με καρύδια είναι καυλωτικό. Για το κάθε hip hop junkie σκληρό ναρκωτικό. Ανάβω πίσω γκολ πανηγυρίζω. Στην ατμόσφαιρα τον Έλληνα μυρίζω. Το γυρίζω, οπλίζω και τον τέρμπι ξεκαθαρίζω. Κάνε μόκο για να μην τρέχει σαν τον μπακαγιόκο. Αυτό το καιρό είμαι στον όγκο. Είναι σκληρό βάρη, ασήκωτο, ανήθικο. Ζήτα το και θα το έχεις. Αν νιώθεις και μιλάς αντρικά. Η λέξη δρόμος, ίσον ντόμπρος, ίσον κόμπρος, ίσον. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο κάφτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο κάφτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Είναι σκληρό ραπ ρε φίλε, σκληρό και αντρίκιο. Όχι R&B και μαλακίες. Όλοι μιλάνε πλέον, όλοι έχουν κάτι να πούν. Μα τα λόγια είναι φτώχεια και δυστυχώς δεν αρκούν. Δεν φοβάμαι τους σκληρούς, φοβάμαι τους ρουφιάνους. Γιατί πισόπλατα σε καρφώνουνε, με πιάνεις. Δεν ήμουνα ποτέ παιδί απ' τα 15 στα κουμάντα. Η μάνα μου με γέννησε τίμο άντρα. Δεν έχω ανάγκη κανένα να ξεπεράσω. Φτύνω τόσο βρώμικα ραps που κοντεύω να ξεράσω. Χαιρετίσματα σε σένα και στις άντρικες πουτάνες που έχεις δίπλα σου. Κόψε το ραπ ρούφα την πιπίλα σου. Εγώ ευθύνομαι για την ανατριχή σου. Ευθύνομαι για όλα τα κόμπλεξ και τη ζήλια σου. Ήρθα για να στιγματίσω τη γενιά σου. Διαχρονικό σαν το στοιχειωμένο σπίτι στη γειτονιά σου. Μη μιλάς, ο παστά σου είμαι το χέρι κάτω απ' τη φούστα της κομμενά σου. Είμαι βρωμιάρης, το στυλ μου στο ράπ είμαι σκουπιδιάρης. Μαζεύω τα σκουπίδια που γράφεις και τα ραπάρεις. Το στυλ μου να ξέρεις μάγκα και λιωμένο μέταλλο. Και χέζω το απαλό χαμημένο σου ροδοπέταλο. Στυλ, ατσάλι, φου αλκοόλ και ζάλι. Δεν σε πατάω επειδή είσαι χάλι, επειδή είσαι χάλι. Δεν πιστεύω σε παραμύθια και σε γίγαντες. Κάνεις πλάκα με το όνομά μου, ναι με πίκρανες, ας το μάγκα. Έχεις να φας ακόμα, πρόσεχε όταν με πιάσεις στο γαμημένο σου το στόμα. Δεν με ξέρεις και δεν θα με γνωρίσεις. Γιατί δεν συνηθίζω να ασχολούμαι με απομιμήσεις. Που σκληρό κουπλέ χωρίς διαφημίσεις. Ακόμα και εσύ που με βρίζεις θα με προτιμήσεις. Κάνω μπαμ, σαν σκάγκμαν, είμαι σαν αρτάν. Σου τρέχουνε τα σάλια και τα μάτια σου γυρνάν. Ανάποδα στο πάτωμα, δεν μ' ακουμπάς γιατί με φάντασμα. Δεν γουστάρω τα ραπ σου είναι σαν κάλαντα. Τα flow σου, ορισμός στη λέξη ατάλαντα. Το δίθεν προφίλ που προωθείς είναι για κλάματα. Δεν θέλει γράμματα, θέλει ύφος και καρδιά. Σκληρό πορνό και δίχως προφυλακτικά. Άκου, εσύ κι όλη η ατάλαντη φαμίλια σου. Θα έρθω να σας ξεφτυλίσω σε μια συναυλία σου. Άκου, εσύ κι όλη η ατάλαντη φαμίλια σου. Θα έρθω να σας ξεφτυλίσω σε μια συναυλία σου. Ή μήπως βάλεις τα λάνια σου να με δίνουνε. Ίδιες πουτάνες στη στολή όταν τα φώτα σβήνουνε. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο κάφτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν. Τώρα μιλάνε για μένα, τώρα ρωτάνε για μένα. Αν έχω τόσο σκληρή όσο κάφτη λένε πένα. Όσοι με ξέρουν μένουν, δίπλα μου περιμένουν. Αυτό που βλέπουν είναι απλά αυτό που παίρνουν.
είναι το team απ' την Αθήνα. Και δεν σταματά. Και ο Wind είναι εδώ. Και δεν σταματά. Η ομάδα είναι μία μάγκα. Δεν σταματά. Είναι για όλη την Ελλάδα. Και δεν σταματά. Ως τη θερμή Θεσσαλονίκη. Και δεν σταματά. Όταν πιάνουμε τα mics. Δεν σταματά. Πάνω κάτω τα κεφάλια. Δεν σταματά. Κι αν δεν σέβεσαι θα έρθει και για σένα καυτός αλάβα. Δρόμων, μολότοφλόγων, βαρών κατά πάνω σας. Πρώτα φωτιά, μετά σκιά στο πλάνο σας. Και πιο μετά μόνο στάχτες και νταβάδες από πάνω σας. Να λένε χάθηκαν οι πουτάνες αμήν. Επιστροφή στον τάφο σας και μην διανοηθείτε, να σηκωθείτε, να πείτε τι ρε. Σας έχω στείλει το διάβολο που σας πήρε. Μην ξεχνάτε κουφάλες, η ομάδα μία είναι. Και το κρατάμε βαρύ με βαριές κουβέντες. Τραβάμε το σκηνή και εσείς κουνιέστε μαριονέτες. Χαμένες, πεθαμένες πένες και μέρες για παίχτες. Κυλάνε και δεν πανηγυρίζουν οι μαζορέτες. Φωτιά και θιάφη αντί για χρυσάφι θα έρθει φέτος. Να δείτε πόσο πανεύκολα μπαίνει τέλος. Επιτέλους είναι μόνο η αρχή. 12ος και β' μπεις λόγος 90 μοίρες, μανία και έλα από εδώ να δεις τι φαίνεται. Η ομάδα σου φλέγεται, το παιδί μπροστά στέκεται. Μας στο κενό στοχεύεται, γραμμές από Ακρόπολη. Το πα επιτρέπεται, μονοπολί. Και έρχεται να σας δει να τρέχετε το team. Ήρθε να τσεκάρει από πριν τα μικρόφωνα σας μάγκες, μα δεν υπήρχε στή. Τι σκοπεύετε, θέλετε τα αρχίδια μας να παίρνετε. Τα τέρατα όταν τρέφονται, καινούργιοι δίσκοι έρχονται. Φωτιά, ξύλο και μπουκάλια αδερφές. Για να φύγετε μια και καλή που στρες απ' τα decks. Είναι ο HATE, πρίζα της ανάπτυξης. Raps βάζω σε tracks για τους hip hop fans. Και όχι μόνο, καρδιές απ' τον ευρύτερο χώρο. Έχω γραμμένο στα αρχίδια μου μάνε σένα και τον νόμο. Κάτω θαύμα σου, να εξαφανιστείς γιατί και που ραπάρεις πλέον θέμα συγκινείς. Πυθικός, πάντα γράφω μουσική. Δίνω μουσική στο δαίμονα που έχω μέσα μου για να ηρεμεί. Να τρελαίνεται στα μάτια μου φαίνεται όταν έρχεται πρώτα ηρεμία και μετά φωτιά. Σύμπαν φλέγεται, η αλήθεια λέγεται, γι' αυτό πονάει. Η ροή των λέξεών μου σαν τη λάβα κυλάει. Κι αν είσαι βόδιο, στάχτη θα μείνεις κι αυτό μετράει. Τίποτα να ξέρετε πια δεν μας σταματάει. Κάθε βήμα σταθερό, Θεσσαλονίκη, Αθήνα. Σεισμός για τους δειλούς, φόβος για κάθε Κατρίνα. Που μουρμουρίζει, συνέχεια μας τα πρίζει. Το επίπεδο πήγε ψηλά και στραβώνει που δεν τα αγγίζει. Τα βράδια γράφω lyrics στο λικόφος με τα τσακάλια. Φθήνω raps γιατί κάποιοι καϊκά στραβά και θέλουν σάλια. Ρήμες, βαριές αρόπαλα, πίσω κοτόχουλα. Πέστε κάτω με στυλ σαν τραβουλόχαρτια. Καταρχήν, μάγκα δεν τάγα μας με το team. Η εφτάδα που ανάβει φωτιές όταν μπει στο ring. Σας τσεκάραμα από πριν, μα δεν υπήρχε στυλ. Οι πωλήσεις σας μαγίτες δεν πήγανε κατευχήν. Παίζει τόγκα στις R&B hip hop βραδιές και τόδα. Όλοι κουνιέστε σαν χαβανέζες, κορίτσια λόγα. Εγώ γουστάρω χρώμα, Τζόνι Πάκο και κόλλα. Στο δεύτερο μπουκάλι, living la vida loca. Το παγραμμές, καθαρές σαν κόκα. Τσιτώσαν τα σαγόνια μου, διάζεις μα θες ακόμα. Αναζητάς τη φλόγα, κάθε κομμάτι πιώμα. Το ζητάς όπως ο Ζάγας όταν νιώθει τον υδρότα. Δεν το θάψανε, πουτάνες βγάζουν φήμες. Με ρήμες, πιο γυναικείες κι από κλειτορίδες. Φορτσάτος, δες πως δεν έχετε ελπίδες, είναι large. Δεν μας χωράνε 5 Αθήνες. Όσο αστεί είστε, όσο στήρι και ανίκανοι. 12ος και β' πεις να μείνετε ενήμεροι. Το team, μόνο ζωντανός οργανισμός. Διαταγή, επίθεση, πορεία προς όλο ταχώς. 5 χρόνια τώρα, σας τα βγάζω όλα στη φόρα. Οι πάπιοι ήσασταν κι είστε, τι με λιγενέστε. Εγώ στη μάχη είμαι και εσείς το δεν βαριέσαι. Θέλετε αναγνώριση, δεν γαμιέστε. Μουσική μ' αρχίδια κάνω, εσείς αρχίδια μουσική. Θα με βλέπουνε σε lives και εσάς στη TV. Έχετε ξεφτυλιστεί με σκυλάδικη κουλτούρα, είστε β' εθνική. Εκεί θα παίζετε πλέον μία για πάντα. Όσο το ακριβότερο το μοιράζω τσάμπα. Όσο από όλη την Ελλάδα θα εισπρατά αγάπη. Όσα δεν φτάνε τα αγαπήστε τα, τίκατε στην άκρη. Ο 12ος αλλάζει σαν τις μπλούζες στα μουνιά. Ο 12ος κολυμπάει πλέον μες στα λεφτά. Ο 12ος πουλήθηκε, ο 12ος πουλάει. Ο 12ος σας γράφει στα αρχίδια του και γελάει. Βγάτε φήμες αφού δεν βγάζετε ρήμες. Κατίνες, εσείς στόχοι τα κουπλέ μου καραπίνες. Δεν φλόρεψα μαλάκα, δεν μαλάκωσα. Μεγάλωσα, μου δείξαν τα μεγάλα σαλόνια, αλλά δεν ψάρωσα. Δεν το παίζω κάποιος, είμαι αυτός που ήμουν και πρώτα. Δεν προκαλώ κανένα, μα δεν κάνω και τίποτα. Κύριος του εαυτού μου, είμαι όποιος θέλω εγώ. Δεν έχω μάνατζερ ούτε αφεντικό.
Βγάζω τα προς το ζήν μου απ' τη μουσική μου. Τιμή μου που μπορώ και στηρίζω τους γονείς μου. Και στο όνομα ηρεάσχεται δεν βλέπεις τι παλεύεις. Με τα φραγκάκια του μπαμπά σου σεις με κοροϊδεύεις. Λόγια, μόνο λόγια σπαταλάς το χρόνο μου. Σημαία το τυπί, τα αδέρφια μου και ο δρόμος μου. Στήριγμα απ' την αρχή ήταν η β' πις. Δεν κάνω δημόσιες σχέσεις, λόρε. Δεν γλυφώ MCs, ρώτα τους MCs να δεις αν είμαι εξηγημένος. Μα δεν καταλαβαίνεις γιατί απλά είσαι βλαμμένος. Δεν είμαι ο καλύτερος, μα ο πιο παθιασμένος. Τέλος, τους κόβω τα χαμόγελα επομένως. Έχω χεσμένες σαμπάνιες και διασημότητα. Δεν έχω ανάγκη από αυτά, έχω προσωπικότητα. Τα αρχίδια μου το swag, κόπια απ' την Αμερική. Εγώ φοράω φανελάκι απ' τη λαϊκή. Επειδή μιλάς πολύ και άποψη εκφέρεις. Το ότι δες 2 βίντεο κλιπ μου δεν σημαίνει πως με ξέρεις. Σε πόσες γλώσσες να στο πω για να το νιώσεις τούβλο. Fuck you, σε φεν πουλέ, παπανκούλο. Δεν έμαθες να σεβέσαι, γι' αυτό θα τρεπέσαι. Γιατί μιλάς πολύ, λατρεύεις το να ψευδέσαι. Μπροστά να φαίνεσαι, γι' αυτό μιλάς πολύ. Όσο πίνω τη φορά, όπως μιλάω, πιο μου νιγαμάω. Απόψεις χωρίς επιχειρήματα. Μιλάς πολύ, μας στα φτήματα. Σπάτε τις μπάλες και έχω πιο σοβαρά προβλήματα. Είσαι χωμένος στα σκατά και εγώ κρατάω το φτιάρι. Και έχεις τα μούτρα φλάκα να μ' αποκαλείς κλαψιάρι. Σύρε, ψευτομαγκάκι, δίθεν underground τυπάκφεση. Που απ' τη μαμά ζητιανεύεις 5 ευράκι. Και σύρε ματράχαλε που δεν έμαθες να κρίνεις. Και με βρίζεις, ντρέπεσαι να πεις στη μάνα σου ότι πίνεις. Μιλάς πολύ και με εκνευρίζεις. Για τσούρες καπνίζεις, 5 λεπτά φύγεις και δακρύζεις. Και σε ενοχλεί που λέω πως κάνω μουσική ποιοτική. Μα με την ποιότητα είστε μαλωμένοι. Δεν έχεις ιδέα τι ακούς, μόνο στο κουσκούς. Γιατί εσύ και το ραπ μάλλον μάγκα είσαστε δυο ξένοι. Και τολμάς να με συγκρίνεις ρε μ' αυτούς που στείλουνε κόλλο για αριθμούς. Εγώ δεν άλλαξα το στυλ μου, απλά γύρισα σελίδα. Τώρα πήδα να με φτάσεις κατσαρίδα. Και όποιος μπορεί ας κάνει αυτό που κάνω εγώ. Δεν μπορείς οπότε να ζηλεύεις, είναι λογικό. Παλιό κουτσομπόλα, στο στόμα σου το ραπ μου φόλα. Παραδέξου πως δεν το έχεις επιτέλους και ξεκόλα. Bullseye, χτυπάω κέντρο, τα κατάφερα. Την ώρα που όλοι όσοι μιλούσαν χτυπούσαν μάσφαιρα. Μαζεύει τα λόγια σου, κύμα τα παντελόνια σου. Αυτό είναι το σπίτι μου, χούστη σκουπί στα πόδια σου. Δεν έμαθες να σεβέσαι, γι' αυτό θα τρεπέσαι. Γιατί μιλάς πολύ, λατρεύεις το να ψευδέσαι. Μπροστά να φαίνεσαι, γι' αυτό μιλάς πολύ. Όσο πίνω τη φορά, όπως μιλάω, πιο μου νιγαμάω. Απόψεις χωρίς επιχειρήματα. Μιλάς πολύ, μας στα φτήματα. Σπάτε τις μπάλες και έχω πιο σοβαρά προβλήματα. In this rap shit, you're minor, we major. Go do some real shit and run on us. We murder, you motherfucker. Motherfucker one. Ain't nobody stopping us here. I'm authentic, artificial man. Bring it on if you think you can hang. And if not, then let me do my thing. Yeah.